Σκόρπισε το θάνατο στο Λύκειο Απαλάτσι στη Τζόρτζια, ανοίγοντας πυρ και σκοτώνοντας 2 συμμαθητές και 2 δασκάλους του και αφήνοντας πίσω τουλάχιστον 9 τραυματίες. Οι 4 νεκροί είναι ο 14χρονος Μέισον Σέρμεχορν, ο 14χρονος Κρίστιαν Αγκούλο, ο καθηγητής μαθηματικών Ρίτσαρντ Άσπινουολ, η καθηγήτρια μαθηματικών Κριστίνα Ιριμάη. Ο Γκρέι συνελήφθη λίγο μετά τους πυροβολισμούς και βρέθηκε να έχει στην κατοχή του ένα όπλο κατηγορίας AR-15 με τις πληροφορίες να αναφέρουν ότι θα αντιμετωπιστεί ως ενήλικος από τη δικαιοσύνη. Σύμφωνα με αμερικανικά μέσα ενημέρωσης, ο 14χρονος μαθητής του Λυκείου ήταν στο ραντάρ του FBI από το 2023 για διαδικτυακές απειλές για επίθεση σε σχολείο. Τότε κρίθηκε ότι δεν υπήρχε λόγος για περαιτέρω κίνηση. Most people just dropped to the floor and like kind of crawled in an area, like piled on top of each other, lost a shoe when they were, trying to get to a corner. The teacher turned off the lights, but we all just kind of piled together, and like I pushed desks in front of us. I was just telling people like, oh, push desks in front of you, block. Η Καμάλα Χάρις έκανε έκκληση να σταματήσει η επιδημία των όπλων, η βία στην Αμερική. But our kids are sitting in a classroom where they should be fulfilling their God-given potential, and some part of their big, beautiful brain is concerned about a shooter busting through the door of the classroom. It does not have to be this way. Ο πρόεδρος Μπάιντεν εξέδωσε δήλωση μετά τον πυροβολισμό. Η Τζιλ και εγώ θρηνούμε για τους θανάτους εκείνων των οποίων η ζωή κόπηκε απότομα λόγω της πιο παράλογης βίας με όπλα και της σκέψης όλων των επιζώντων των οποίων η ζωή άλλαξε για πάντα. Αυτό που θα έπρεπε να ήταν μια χαρούμενη σχολική σεζόν έχει μετατραπεί τώρα σε μια άλλη φρικτή υπενθύμηση του πώς η βία με όπλα συνεχίζει να διαλύει τις κοινότητές μας. Μετά από δεκαετίες αδράνειας, οι Ρεπουμπλικανοί στο Κογκρέσο πρέπει επιτέλους να πούν φτάνει πια και να συνεργαστούν με τους Δημοκρατικούς για την ψήφιση νομοθεσίας κοινής λογικής για την ασφάλεια των όπλων. Ο Ντόναλντ Τραμπ δήλωσε την Τετάρτη ότι πρόκειται για ένα άρρωστο και διαταραγμένο τέρας που σκότωσε 4 ανθρώπους. Οι καρδιές μας είναι με τα θύματα και τους αγαπημένους όσων επλήγησαν από το τραγικό συμβάν στο σχολείο. Αυτά τα αγαπημένα παιδιά μας τα πήρε πολύ νωρίς ένα άρρωστο και διαταραγμένο τέρας. Αξιωματούχοι δήλωσαν στο CNN πως λίγο πριν το μακελιό έγινε